Hello παιδες, αυτό το βίντεο θα είναι ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς, μέσα από την καρδιά μου πραγματικά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλο αυτό τον ένα χρόνο που έχουμε βγάλει τόσα βίντεο, έχουμε κάνει τόσα collabs και τόσα αυτοκίνητα. Σας ευχαριστώ πραγματικά την καρδιά μου, σας αγαπάω ένα προς ένα και πραγματικά θα ήθελα να σας γνωρίσω όλους, one by one. Θα σας δείξω ένα story για το πώς ακριβώς ξεκίνησε το κανάλι. Δεν θα πω πολλά πράγματα, απλά θέλω να καταλάβετε από αυτά τα πλάνα που έχω βγάλει τι ακριβώς εννοώ. Σας ευχαριστώ πραγματικά όλους και έρχονται πολλά βίντεο με πολύ περισσότερη τρέλα τα οποία θα απολαύσετε. Ευχαριστώ. Starting to meet the beat.